Γεια σου αγαπητέ μου θεατάκο και τι μου γίνεσαι. Σήμερα θα σου πω μια ιστορία. Το 1965 μια μικρή εξερευνήτρια ήθελε να διασχίσει το δάσος για να πάει φαγητό στην άρρωστη γιαγιά της. Κάτσε, περίμενε λίγο, τα μπέρδεψα. Εδώ είμαστε. Το 1965, ο Αμερικάνος χημικός James Slater έπαιζε με τα χημικά του στην προσπάθειά του να συνθέσει ένα τετραπεπτίδιο για την αναστολή ενός πεπτιδικού ενζύμου. Ένα από τα ενδιάμεσα προϊόντα της σύνθεσης ήταν και ένας εστέρας. Φυσικά ο ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας. Ναι. Πριν λίγο πανηγύρισα γιατί με τα κόπων και βασάνων κατάφερα να προφέρω σωστά το όνομα του εν λόγω εστέρα, δηλαδή του ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικού εστέρα. Στη συνέχεια όμως διαπίστωσα ότι κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο θα πρέπει να προφέρω ξανά και ξανά το όνομα ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας. Πόσο σημαντικός όμως είναι για την ιστορία μας ο ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας? Καθόλου, όμως έχει και γαμώτα ονόματα. Πλάκα κάνω. Ο ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας στην πραγματικότητα είναι η επίσημη ονομασία της πασίγνωστης σε όλους γλυκαντικής ουσίας ασπαρτάμης. Πίσω στην ιστορία μας τώρα, καθώς ο Σλάτερ πραγματοποιούσε την κρυστάλλωση του ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικού εστέρα, ήταν λίγο απρόσεκτος και ένα μέρος του διαλύματος χύθηκε πάνω στα χέρια του. Εραστέχνες. Λίγο αργότερα ο Σλάτερ χρειάστηκε να συμβουλευτεί ένα βιβλίο και αυτή του η ανάγκη τον όθησε στη σιχαμένη και τρισάθλια συνήθεια που έχουν ορισμένοι άνθρωποι. Αυτό το πράγμα δηλαδή. Φυσικά και το δάχτυλό μου δεν άγγιξε ποτέ τη γλώσσα μου. Αυτό που μόλις παρακολούθησες ήταν CGI. Το δάχτυλο του Σλάτερ όμως απ' την άλλη την άγγιξε τη γλώσσα του. Και έτσι ο Σλάτερ ανακάλυψε την εξαιρετικά γλυκιά γεύση του ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικού εστέρα. Αυτό συνέβη διότι ο Σλάτερ μετά από τόση ώρα δεν είχε ακόμα αξιωθεί να πάει να πλύνει τα χέρια του. Δεν θέλω να πιστεύω ότι με τα ίδια εκείνα χέρια βουτυγμένα σε αμφιβόλου προέλευσης χημικές ουσίες δίνει χειραψίες σε συναδέλφους του. Ή ακόμα χειρότερα, δεν θέλω να πιστεύω ότι χρησιμοποιεί για δικό του λογαριασμό με αυτά τα χέρια την τουαλέτα. Αλλά πάλι ποιος είμαι εγώ που θα κρίνω τον James Slater? Ο άνθρωπος ανακάλυψε τον ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικό εστέρα γλύφοντας απλά το δάχτυλό του. Δηλαδή ανακάλυψε την ουσία η οποία χρησιμοποιείται ως γλυκαντικό σε αναρρύθμιτα προϊόντα της καθημερινής μας ζωής, όπως είναι και τσίκλες. Ο ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας είναι περίπου 200 φορές πιο γλυκός από τη ζάχαρη. Γι' αυτό το λόγο, ακόμα και σε μικροποσότητες, μπορεί να προκαλέσει πολύ έντονη γλυκύτητα στα προϊόντα που προστίθεται ως υποκατάστατο της ζάχαρης. Επιπλέον η γεύση του είναι πολύ κοντινή στη ζάχαρη συγκριτικά με άλλες γλυκαντικές ουσίες, ενώ παράλληλα διαρκεί περισσότερο. Είναι όμως ασφαλής για τον ανθρώπινο οργανισμό. Και πού θες να ξέρω, εγώ ανέβασα αυτό το βίντεο για να σου πω την ιστορία ανακάλυψής του. Πάντως, ο Οργανισμός Φαρμάκων και Τροφίμων της Αμερικής διαβεβαιώνει ότι ο ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας είναι απόλυτα ασφαλής προς κατανάλωση, εκτός από μεμονωμένες περιπτώσεις ατόμων τα οποία πάσχουν από το κληρονομικό νόσημα της φενιλκετονουρίας. Παρ' όλα αυτά, οι θεωρίες συνωμοσίες καθιστούν τον ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικό εστέρα υπεύθυνο για αλλοιώσεις στη λειτουργία του εγκεφάλου, για βλάβες στο νευρικό σύστημα, για επιδείνωση ασθενειών όπως είναι η σκλήρινη της καταπλάκας, το Πάρκινσον, ο διαβήτης και άλλες, και για τη δολοφονία ενός χιμπατζή. Προσωπικά πιστεύω ότι η δόση καθιστά μια ουσία ως δηλητήριο ή όχι. Ασπάρτιλ φενιλαλανίνο μεθυλικός εστέρας. Απολαύστε υπεύθυνα. Δημήτρης, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.